ξεκινάμε ένα fireside chat που έχει τον τίτλο Cyber Risk as a Business Risk. Μια συζήτηση με τον Δημοσθένη Γεωργακόπουλο, τον κύριο Δημοσθένη Γεωργακόπουλο, Διευθύνοντα Σύμβουλο της Systacom. Κύριε Γεωργακόπουλε. Περάστε. Μια εταιρεία να πω που δραστηριοποιείται στον τομέα των τεχνολογικών λύσεων με έμφαση στην κυβερνοασφάλεια και την υποστήριξη επιχειρησιακών υποδομών. Λοιπόν, θα συζητήσουμε για τη σύνδεση του κινδύνου κυβερνοασφάλειας με τον επιχειρηματικό κίνδυνο, τη σημασία της καλλιέργειας κουλτούρας ασφάλειας, το ρόλο των σύγχρονων τεχνολογιών στην ενίσχυση της παραγωγικότητας και τις προοπτικές που διαμορφώνονται στον χώρο της ασφάλειας των πληροφοριών. Ξεκινώντας, πώς το ρίσκο κυβερνοασφάλειας μεταφράζεται σε επιχειρηματικό ρίσκο και ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι οργανισμοί σήμερα. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Όλοι οι οργανισμοί, αυτό το οποίο τους απασχολεί στην καθημερινότητά τους είναι η οικονομική σταθερότητα και η βιωσιμότητα. Άρα όταν μιλάμε για κυβερνοασφάλεια το έχουν στο μυαλό τους με τη λογική του ρίσκου. Το ρίσκο που έχουν αυτή τη στιγμή όλοι οι οργανισμοί και οι εταιρείες αφορά τη φήμη τους, αφορά το οικονομικό ρίσκο το οποίο μπορούν να βιώσουν σε περίπτωση μιας επίθεσης, αλλά από ό,τι βλέπουμε πολλές φορές ακόμα και η επανατοποθέτηση του οργανισμού μετά από ένα τέτοιο συμβάν είναι δύσκολο. Δηλαδή ακόμα και η βιωσιμότητα και η παραμονή στα προηγούμενα επίπεδα είναι πολλές φορές δύσκολη. Το ρίσκο που έχουν αυτή τη στιγμή βασίζεται γιατί μάλλον θα λέγαμε αποτελείται από επιθέσεις οι οποίες είναι αρκετά πιο πολύπλοκες από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Δεν είναι το ίδιο απλές στην αντιμετώπιση τους. Δεν έχουν τη δυνατότητα να μπορούν να ελέγχουν, θα λέγαμε, την διαδικασία όλης της εταιρείας σε ό,τι αφορά την ασφάλεια. Άρα εκεί έχουν ένα κενό το οποίο αυτό φαίνεται όταν εκδηλώνεται μια επίθεση. Υπάρχει αρκετό, θα λέγαμε, μεγάλο κόστος πλέον σε ό,τι αφορά την παραβίαση ενός οργανισμού στην επανατοποθέτηση σε λειτουργία και βεβαίως το κύριο πρόβλημα το οποίο το ανέφεραν και πολλοί αυτές τις 2 μέρες συνάδελφοι, την έλλειψη επαγγελματιών κυβερνοασφάλειας. Άρα όπως ψάχνουμε εμείς να βρούμε στελέχη, το ίδιο ψάχνει όλη η αγορά. Όλα αυτά συνθέτουν ένα ρίσκο το οποίο οι διοικήσεις των εταιριών θα πρέπει να αντιληφθούν και να πρέπει να το αντιληφθούν έγκαιρα. Το ανθρώπινο δυναμικό λοιπόν είναι ένα σημαντικό ζήτημα και στον τομέα της κυβερνοασφάλειας. Απόλυτα. Πόσο σημαντικό είναι τώρα η κουλτούρα κυβερνοασφάλειας και πώς σχετίζεται με τις επενδύσεις σε ψηφιακές υποδομές και ασφάλεια? Η κουλτούρα ξεκινάει πάντα από τη διοίκηση. Αυτό το γνωρίζουμε από παλιά. Οπότε και αν θέλει μια εταιρεία, ένας οργανισμός να είναι ασφαλής, θα πρέπει οι διοικήσεις να καταλάβουν και να αντιληφθούν την έννοια της κυβερνοασφάλειας. Θα πρέπει να ξεφύγουν από το μότο που έχουν στο μυαλό τους ότι αφού έχουμε δημιουργήσει ένα τμήμα κυβερνοασφάλειας και έναν υπεύθυνο κυβερνοασφάλειας, δικό του θέμα είναι, ας το λύσει. Άρα να μην περιοριστούν στη λογική ότι έχουν ένα budget το οποίο κάνουν allocate για συγκεκριμένες ενέργειες και αυτό είναι. Θα πρέπει οι ίδιοι να αρχίσουν να αποκτούν κουλτούρα κυβερνοασφάλειας. Δηλαδή πρέπει να αρχίσουν να διοικούν όπως διοικούν σε όλες τις άλλες εκφάνσεις με το παράδειγμα. Άρα η λογική ότι πες μου τι θέλεις να τελειώνουμε για να μπορέσουμε να είμαστε συμβατοί σε μια κανονιστική συμμόρφωση ή να μην έχουμε προβλήματα δεν είναι αρκετό. Αυτό είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε καθημερινά και είναι το επόμενο βήμα στο οποίο θα πρέπει να φτάσουν οι διοικήσεις. Θα πρέπει να διαπιστώσουν ότι αυτού του είδους οι ενέργειες και οι κανονιστικές οδηγίες οι οποίες υπάρχουν και θα συνεχίσουν να βγαίνουν είναι ευκαιρίες, δεν είναι απέτηση. Δεν είναι κάτι το οποίο δημιουργήθηκε για να τους κάνει τη ζωή δύσκολη, δημιουργήθηκε για να μπορέσουν να έχουν επιχειρησιακή συνέχεια ως οργανισμοί. Άρα καταλαβαίνω πως οι ελληνικές επιχειρήσεις έχουν ένα έλλειμμα σε αυτό το ζήτημα. Στην ανάπτυξη αυτής της κουλτούρας υπάρχει ένα έλλειμμα. Κοιτάξτε, το πρώτο
θα λέγαμε, άλμα και η πρώτη προσπάθεια όλων τα προηγούμενα χρόνια ήταν να πείσουμε τις διοικήσεις ότι θα πρέπει να δημιουργούν τμήματα ασφαλείας, τμήματα κυβερνοασφάλειας, τμήματα τα οποία ασχολούνται με τις συμμορφώσεις. Οι πολύ μεγάλοι οργανισμοί το είχαν, οι μεσαίοι δεν το είχαν. Αρχίζουν και το έχουν. Τώρα θα πρέπει να πάμε στο επόμενο βήμα, οι ίδιες οι διοικήσεις να αντιληφθούν για ποιο λόγο γίνονται όλα αυτά. Οι σύγχρονες τεχνολογίες τώρα πώς μπορούν να συμβάλλουν στην προστασία των οργανισμών, ενισχύοντας παράλληλα την παραγωγικότητα και την ανταγωνιστικότητά τους? Όπως είπαμε και στην αρχή, η λογική είναι ότι η εταιρεία θα πρέπει να συνεχίσει να παράγει έργο, όποιο έργο και αν είναι αυτό. Άρα, οποιοδήποτε εμπόδιο, οποιαδήποτε επίθεση, οποιοδήποτε πρόβλημα σε οποιαδήποτε παραγωγική διαδικασία της εταιρείας φέρνει πίσω την εταιρεία. Αυτό προϋποθέτει λώσεις, έχει ζημιά. Ένα πράγμα, το πρώτο και βασικό που θα πρέπει να γνωρίζουν είναι το πού βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε σχέση γενικά στην κυβερνοασφάλεια. Δηλαδή, πού βρίσκονται σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Δηλαδή, ποια είναι η θέση τους. Είναι καλά, είναι μέτρια, έχουν μεγάλο βαθμό, θα λέγαμε, κινδύνου σε σχέση με κάποιον άλλον και σε σχέση με την θέση στην οποία βρίσκονται. Και γεωπολιτικά, όχι μόνο σαν επιχειρήσεις. Ένα δεύτερο κομμάτι το οποίο θα πρέπει να... και πιστεύω ότι γίνεται αρκετός λόγος γι' αυτός, είναι τα third parties. Δηλαδή έχουν αρχίσει να συνειδητοποιούν οι διοικήσεις και η ΣΥΖΟ βέβαια πρώτη από όλους, ότι ο κίνδυνος προέρχεται και από τους συνεργάτες. Δεν προέρχεται αποκλειστικά και μόνο από το δικό μας οικοσύστημα, αλλά από το ευρύτερο οικοσύστημα συνεργασιών που έχουμε είτε ως πελάτες, είτε ως προμηθευτές, είτε ως συνεργάτες. Τα συστήματα τα οποία έχουν, δηλαδή αυτή τη στιγμή υπάρχει λογική και όλοι τη γνωρίζουν ότι θα πρέπει να γίνονται κάποιοι έλεγχοι, τα λεγόμενα pen test. Μακάρι μπορούσαμε να τα κάνουμε κάθε μέρα. Δεν γίνεται, άρα θα πρέπει να εγκαθιστούν συστήματα τα οποία κάνουν security validation συνεχώς. Να τεστάρουν δηλαδή όχι μόνο τις ομάδες τους, αλλά και το πώς είναι στημένες οι υποδομές τους, αλλά και σαν διαδικασία πόσο γρήγορα μπορούν να επανέλθουν από ένα τέτοιο χτύπημα για να μην το δουν στην πράξη. Άλλη προστασία ήταν από παλιά, από το 2000 έρχονται αυτά, τα συστήματα τα DLP τα λεγόμενα, τα οποία τότε προστατεύαν επιχειρησιακά δεδομένα, αλλά ήταν, θα λέγαμε, απαιτητά από πολύ μεγάλες εταιρείες και οργανισμούς. Τώρα, λόγω έναρξης με το GDPR παλαιότερα, αλλά και τώρα, εκτός από τα προσωπικά δεδομένα, έχουμε και τα επιχειρησιακά δεδομένα, έχουν αρχίσει και επανέρχονται στο προσκήνιο. Άρα οι εταιρείες αρχίζουν και εγκαθιστούν ξανά DLP συστήματα για να μπορούν να προστατεύουν τα δεδομένα όποιας φύσεως και αν είναι. Τα κλασικά παλιά data disaster που είχαμε, recovery, είτε σαν site, είτε σαν διαδικασίες, είτε backup, επανέρχονται στο προσκήνιο, ειδικά μετά από επιθέσεις που θα πρέπει οι οργανισμοί πολλές φορές να ξαναξεκινήσουν από ένα άλλο σημείο, γιατί το αρχικό τους και το πρωτεύον σημείο έχει ήδη καταστραφεί. Το μέλλον της κυβερνοασφάλειας πώς το βλέπετε? Έτσι, σε μια εποχή που λέμε ότι είμαστε στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Κοιτάξτε, το AI είναι κάτι το οποίο πολύ το συζητάμε, χρήσιμο. Δεν είναι χρήσιμο μόνο για τους επιτιθέμενους, είναι για τους αμυνόμενους. Πλέον όλες οι λύσεις οι οποίες αφορούν και η κυβερνοασφάλεια έχουν ενσωματώσει τις τεχνολογίες AI εσωτερικά. Άρα είναι ένας διαρκής, θα λέγαμε, πόλεμος που γίνεται με το πώς θα μπορέσουμε εμείς αντίστοιχα να αμυνθούμε απέναντι στους επιτιθέμενους. Τα OT συστήματα έχουν αρχίσει και γίνονται λίγο πιο... Μάλλον θα λέγαμε έρχονται στο προσκήνιο, εκεί που παλαιότερα ήταν εντελώς απομονωμένα και δεν υπήρχε εύκολα η δυνατότητα επιθέσεων σε αυτά. Τώρα πλέον δεν είναι. Άρα όλο και πιο συχνά θα αρχίσουμε να ακούμε επιθέσεις οι οποίες βρίσκονται στα OT συστήματα. Άρα είναι ένας τομέας στον οποίο θα πρέπει ιδιαίτερα εταιρείες οι οποίες έχουν παραγωγή να το προσέξουν. Διαχείριση κινδύνων από τρίτα μέρη, το επαναλαμβάνουμε. Αυτοί είναι λίγο πολύ οι κίνδυνοι οι οποίοι έχουν να αντιμετωπίσουν οι εταιρείες. Από την άλλη έχουν προχωρήσει πάρα πολύ και οι άμυνες, έχουν φύγει από την λογική της αντίδρασης σε κάποια επίθεση και έχουν πάει στη λογική της πρόληψης. Άρα, ξεκινώντας από τις διοικήσεις, όπως είπα, και από την κουλτούρα γενικότερα μιας κυβερνοασφάλειας μέσα στον οργανισμό, αρχίζει και υλοποιείται ένα σωστό πλάνο αντίδρασης και ελέγχου. Όπως σε πολλά πράγματα, η πρόληψη είναι το βασικό εργαλείο. Σωστά. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή επιτυχία.